Γεια σας! Σήμερα θα σας μιλήσω για τις φυσικές βαφές. Όπως βλέπετε έχω αλλάξει και λίγο το χρώμα στα μαλλιά μου. Και λέγοντας φυσικές βαφές εννοούμε τη χένα και το ίντιγκο. Αυτές τις βαφές τις βρίσκουμε σε μορφή σκόνης, γιατί ουσιαστικά είναι η σκόνη από τα αποξηραμένα φύλλα των φυτών. Στην περίπτωση της χένας πρόκειται για το φυτό λαουζόνια και πρέπει να ξέρουμε ότι η αυθεντική χένα, δηλαδή που προέρχεται από το φυτό λαουζόνια 100%, δίνει χρώμα κόκκινο. Τώρα στο εμπόριο φυσικά υπάρχουν κάποιες άλλες αποχρώσεις, δηλαδή θα δείτε ότι υπάρχει χένα η ξανθιά, η καστανή, η μαύρη. Στην πραγματικότητα η χένα, όπως είπα, είναι μόνο κόκκινη και για να πετύχουν τις άλλες αποχρώσεις κάνουν ένα μείγμα από διάφορα άλλα φυτά, τα οποία όμως δεν βάφουν τα μαλλιά τόσο πολύ έντονα, δεν είναι σταθερή δηλαδή η βαφή και χρησιμοποιούν και τη χένα για να μπορέσουν να πετύχουν κάτι πιο σταθερό. Έτσι λοιπόν, όταν τα μαλλιά μας είναι ξανθά, έχουμε δηλαδή μια βάση ξανθιά και θα χρησιμοποιήσουμε την αυθεντική χένα, αυτή θα μας δώσει μια ξανθοκόκκινη απόχρωση. Όπως βλέπετε εδώ κάτω-κάτω που τα δικά μου τα μαλλιά ήταν ξανθά. Αν τα μαλλιά μας είναι καστανά, θα μας δώσει μια απόχρωση καστανή με κόκκινες αντάβιες, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πιο κοντά στη ρίζα που ήταν καστανά τα μαλλιά μου. Και αν τα μαλλιά μας είναι μαύρα, δεν θα φαίνεται τίποτα, απλά στον ήλιο θα γυαλίζει λίγο και μπορεί να φαίνεται έτσι λίγο κάπως να κοκκινίζει ελάχιστα. Μετά υπάρχει και η ουδέτερη χένα, που στην πραγματικότητα δεν είναι χένα, αλλά είναι το φυτό κάσια και είναι, απλά την ονομάζουν ουδέτερη χένα γιατί έχει τις ίδιες ιδιότητες που έχει η χένα, αλλά δεν βάφει τα μαλλιά. Οπότε πολλές φορές μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν μάσκα, επειδή ακριβώς δεν μας βάφει τα μαλλιά. Χρησιμοποιείται επίσης και στο μείγμα για να φτιάξουν την ξανθιά χένα. Περίπου μία βάση 70-80% είναι πάντα η ουδέτερη χένα, δηλαδή κάσια. Και σκόνη από χαμομήλι, ginger και λίγο φυσικά χένα, καθαρή χένα, λαουζόνια. Ξανθιά χένα χρησιμοποιείται μόνο στα ξανθά μαλλιά και δίνει ένα ξανθοκόκκινο χρώμα. Δεν μπορούμε δηλαδή να χρησιμοποιήσουμε την ξανθιά χένα σε σκούρα μαλλιά, καστανά ή μαύρα, γιατί πρέπει να ξέρουμε ότι η χένα ποτέ δεν ανοίγει τα μαλλιά, πάντα τα σκουραίνει. Έτσι, αν έχουμε μια βάση καστανή, αποκλείεται με τη χένα να πετύχουμε κάτι στο ξανθό. Και όσες φορές κάνουμε τη χένα, κάθε φορά θα σκουραίνει και λίγο παραπάνω τα μαλλιά μας. Τώρα, όσον αφορά τη μαύρη χένα, υπάρχει μέσα σε αυτό το μείγμα μια ποσότητα από καθαρή χένα λαουζόνια και μια ποσότητα από ίντιγκο. Ανάλογα τώρα πόσο ποσοστό χένας και πόσο ποσοστό ίντιγκο θα υπάρχει στο μείγμα, η απόχρωση θα μπορεί να βγει καστανή έως μαύρη. Γιατί το ίντιγκο δίνει χρώμα μαύρο, θα έλεγα ένα μαύρο μπλε χρώμα, και είναι επίσης πολύ καλό για να καλύψει τα άσπρα μαλλιά. Φυσικά δεν είναι τόσο σταθερό, δηλαδή δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μόνο το ίντιγκο γιατί δεν βάφει πολύ καλά τα μαλλιά. Θα πρέπει οπωσδήποτε να υπάρχει ένα ποσοστό μέσα χένας ή θα πρέπει πρώτα να περάσουμε τη χένα και αφού ξεπλύνουμε τη χένα μετά να περάσουμε από πάνω το ίντιγκο, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να έχει μια βάση από χένα για να μπορέσει να πιάσει το χρώμα αυτό το σκούρο, το μαύρο ή το καστανό, ανάλογα όπως είπα πόσο ποσοστό θα χρησιμοποιήσουμε χένα και πόσο είναι. Χένα κάνει πολύ καλό στα μαλλιά, κάθεται πάνω στην τρίχα και χοντρένει τα μαλλιά και τα δυναμώνει. Όταν λέω δυναμώνει δεν εννοώ ότι τα θρέφει, απλά δυναμώνει εξωτερικά την τρίχα, τα κάνει πιο δυνατά τα μαλλιά, αλλά ταυτόχρονα τα αφήνει και απαλά. Δεν τα σκληραίνει με την έννοια δηλαδή να τα κάνει ξηρά ή πιο σκληρά. Ακόμα και τα ξηρά μαλλιά τα βοηθάει να γίνουν πιο απαλά, αλλά ταυτόχρονα τα κάνει και δυνατά. Τις ίδιες ιδιότητες έχει και το φυτό κάσια, η ουδέτερη χένα δηλαδή, και γι' αυτό όπως σας είπα πολλές φορές τη χρησιμοποιούμε απλά σαν μάσκα για να χοντρίνει και να κάνει τα μαλλιά πιο δυνατά, χωρίς όμως να τους δώσει κάποιο χρώμα. Τώρα στο εμπόριο υπάρχει και η συνθετική χένα και συνήθως θα έλεγα ότι αυτό που βρίσκουμε πιο εύκολα στο εμπόριο, ακόμα και σε φυτικά προϊόντα, βιολογικά, είναι 99% συνθετική χένα. Δηλαδή μέσα στη χένα βάζουν κάποια πρόσθετα, κάποιες χρωστικές, έτσι ώστε να δώσει πιο έντονο κόκκινο χρώμα, και αυτό θέλει λίγο προσοχή, ιδιαίτερα αν έχετε βαμμένα μαλλιά, γιατί επειδή αυτές οι χρωστικές είναι κάποια μέταλλα, μπορεί να κάνουν κάποια αντίδραση με τα μέταλλα που έχουν μέσα οι βαφές, οι χημικές βαφές που έχουμε βάψει στα μαλλιά μας, και όταν θα βάλουμε από πάνω τη χένα να μας κάνει αντίδραση και να μας βγει κάποια απόχρωση που να πρασινίζει. Οπότε πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ αν έχετε βαμμένα μαλλιά και θέλετε να κάνετε χένα, ιδιαίτερα τις πρώτες φορές πρέπει να προσέξετε να χρησιμοποιήσετε μόνο αυθεντική χένα, 100% λαουζόνια, η οποία δεν
επηρεάζει καθόλου τα βαμμένα μαλλιά, δηλαδή μπορούμε να την κάνουμε πάνω σε βαμμένα μαλλιά, μπορούμε να την κάνουμε όσο συχνά θέλουμε, δεν καταστρέφει τα μαλλιά μας. Και επίσης, αν έχουμε κάνει χένα και μετά από λίγο θέλουμε να κάνουμε μια βαφή, αν η χένα αυτή που έχουμε κάνει είναι 100% χένα, τότε μπορούμε πάνω από τη χένα να περάσουμε βαφή χωρίς να έχουμε πρόβλημα, μήπως μας κάνει κάποια αντίδραση. Τώρα, υπάρχει ένας τρόπος, ένα τεστ που μπορούμε να κάνουμε αν έχουμε αγοράσει τη χένα και δεν είμαστε σίγουροι αν αυτό που έχουμε αγοράσει είναι 100% λαουσόνια ή όχι. Όταν θα βάλουμε τη χένα και θα την ανακατέψουμε με το υγρό που έχουμε, θα περιμένουμε 5 λεπτά και θα βάλουμε μέσα το δάχτυλό μας τη χένα και θα βάλουμε λίγη χένα εδώ στο χέρι μας, θα την αφήσουμε 1 λεπτό επάνω στο χέρι μας και μετά θα την ξεπλύνουμε. Αν δούμε ότι πάνω στο δάχτυλο αυτό το 1 λεπτό που έμεινε η χένα μας έχει αρχίσει να βάφει το δάχτυλο, δηλαδή γίνεται κάπως πορτοκαλί, αυτό σημαίνει ότι δεν είναι αυθεντική χένα, ότι έχει μέσα κάποια πρόσθετα χρωστικές, οι οποίες βγάζουν αμέσως το κόκκινο χρώμα και βάφει αμέσως η χένα. Γιατί θα πρέπει να ξέρετε ότι η χένα, για να αρχίσει να βγάζει το χρώμα και να μπορέσει να βάψει δηλαδή τα μαλλιά ή το δέρμα, θα πρέπει από τη στιγμή που θα την ανακατέψουμε με το υγρό να περάσουν κάποιες ώρες και μπορεί να χρειαστούν από 4 ώρες ως 24 ώρες. Δηλαδή, σίγουρα πριν από 3 με 4 ώρες η χένα, αν θα βάλουμε μέσα το δάχτυλό μας, δεν πρόκειται να μας βάψει, γιατί ακριβώς δεν έχει αρχίσει να βγάζει το χρώμα της. Έτσι λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε πόση ώρα θα αφήσουμε τη χένα να κάνει δράση μαζί με το υγρό, αυτή τη λάσπη δηλαδή, πριν τη βάλουμε πάνω στο κεφάλι μας. Γιατί όπως είπα, μπορεί να χρειαστεί από 4 ώρες ως 24 ώρες. Αυτό εξαρτάται από τη θερμοκρασία του περιβάλλοντος στο οποίο έχουμε τη χένα. Πάνω κάτω πρέπει να ξέρουμε ότι αν στο χώρο που έχουμε τη χένα, στο δωμάτιο δηλαδή που έχουμε τη χένα, η θερμοκρασία του περιβάλλοντος είναι 30 βαθμοί, η χένα χρειάζεται περίπου 4 ώρες για να αρχίσει να βγάζει το χρώμα της. Αν αντίθετα έχουμε 20 βαθμούς το χειμώνα δηλαδή, η χένα σε αυτή την περίπτωση χρειάζεται 24 ώρες για να αρχίσει να βγάζει το χρώμα της. Και στις ενδιάμεσες περιπτώσεις, δηλαδή αν έχουμε 25 βαθμούς, θα θέλουμε 12 ώρες περίπου. Έτσι λοιπόν, πάνω κάτω το καλοκαίρι, όταν έχουμε καύσωνα και έχει 30 βαθμούς, σε 4 ώρες η χένα είναι έτοιμη. Όταν είμαστε στο χειμώνα και έχουμε γύρω στους 20 βαθμούς, θέλουμε οπωσδήποτε 24 ώρες πριν βάλουμε τη χένα πάνω στο κεφάλι μας. Υπάρχουν τώρα διάφοροι τρόποι για να επιταχύνουμε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή αν είμαστε το χειμώνα και θέλουμε να τη βάλουμε πιο γρήγορα στο κεφάλι μας, μπορούμε το υγρό που θα χρησιμοποιήσουμε για να ανακατέψουμε τη χένα και να κάνουμε αυτή τη λάσπη να είναι ζεστό. Προσοχή εδώ, όχι καυτό, δεν πρέπει να βράσει δηλαδή, γιατί τότε και με τη χένα την χαλάμε, δηλαδή την καταστρέφουμε. Να είναι απλά χλιαρό, να βάζουμε το δάχτυλό μας μέσα και να μην καιγόμαστε. Άλλοι βάζουν τη χένα, την τυλίγουν με μια πετσέτα και τη βάζουν πάνω στο καλοριφέρ, έτσι ώστε να διατηρείται αρκετά ζεστή και την αφήνουν 4, 5, 6 ώρες. Άλλος τρόπος είναι να τη βάλουμε μέσα στο φούρνο. Φυσικά, πρώτα ανάβουμε το φούρνο, τον προθερμαίνουμε, όχι όπως είπα και πριν πάρα πολύ ζεστό για να μην καταστρέψουμε τη χένα, απλά να είναι χλιαρό και σβήνουμε μετά το φούρνο και βάζουμε μέσα τη χένα και την αφήνουμε εκεί 3-4 ώρες. Ένας τρόπος τώρα για να καταλάβουμε αν η χένα έχει αρχίσει να βγάζει το χρώμα της είναι να ελέγξουμε μετά από κάποιες ώρες, θα δούμε ότι πάνω έχει αρχίσει να είναι το χρώμα πιο σκούρο, δηλαδή καφέ. Και σκάβοντας λίγο προς τα κάτω θα δούμε ότι παρακάτω έχει παραμείνει πράσινο όπως ήταν στην αρχή. Όταν λοιπόν έχουμε αυτή την κρούστα, την καφέ, το πιο σκούρο από πάνω, σημαίνει ότι η χένα έχει αρχίσει να βγάζει το χρώμα της και μπορούμε να τη βάλουμε πάνω στο κεφάλι μας. Τώρα, όσον αφορά τη συνταγή, αν θα ψάξετε, υπάρχουν πάρα πολλές συνταγές για χένα. Δηλαδή, μπορεί να την ανακατέψουν με λεμόνι, με ξύδι, με γιαούρτι, μπορεί να βάλουν μέλι, μπορεί να βάλουν τζέλ από αλόι. Άλλοι λένε ότι πρέπει να υπάρχει πάντα στο μείγμα κάτι όξινο, είτε είναι ξύδι είτε λεμόνι. Άλλοι λένε ότι αυτό δεν χρειάζεται και ότι απλά η χένα μπορεί να ανακατευτεί και μόνο με νερό. Αυτά πρέπει λίγο να τα ψάξετε και να βρείτε ποια θα είναι η δική σας συνταγή. Εγώ αποφάσισα να ακολουθήσω τη συνταγή που προτείνει το κατάστημα από που αγόρασα τη χένα. Θα σας βάλω κάτω το link. Το e-shop λέγεται Henna Boy και προτίμησα να πάρω αυτήν εδώ τη μάρκα, η οποία είναι η Jamila. Αυτή είναι από το Πακιστάν. Αυτή τη μάρκα έχω ακούσει τα καλύτερα, ότι είναι πολύ καλής ποιότητας, ότι είναι πολύ λεπτόκοκκι και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη χένα, να είναι λεπτόκοκκι, γιατί αν η χένα είναι κακής ποιότητας και είναι πολύ χοντρό κομμένη, αυτή η λάσπη μετά δεν μπορεί να φύγει με τίποτα από το κεφάλι μας και πολλοί δηλαδή παραπονιούνται ότι η χένα δεν μπορούν να την ξεπλύνουν. Εγώ πραγματικά με αυτήν εδώ
μέσα σε 5 λεπτά, φυσικά βέβαια εντάξει και τα μαλλιά μου είναι κοντά, αλλά παρόλα αυτά μέσα σε 5 λεπτά ξέπλυνα τη χένα εντελώς και δεν είχε μείνει τίποτα επάνω στο κεφάλι μου. Γιατί αν όντως η χένα δεν είναι καλή, θα δυσκολευτείτε πολύ να την ξεπλύνετε και θα μείνει κόκκι, σαν άμμος πάνω στο κεφάλι. Επίσης, πήρα και αυτό εδώ πέρα, το οποίο ονομάζει Extra Red. Είναι από το φυτό Rubia cordifolia, αν το λέω και καλά. Και έχει αυτό το κόκκινο χρώμα και υπόσχεται ότι κάνει πιο έντονο κόκκινο. Γιατί αυτή εδώ η χένα, η Jamila, ναι μεν είναι από τις καλύτερες ποιότητες χένας που μπορούμε να βρούμε, αλλά το χρώμα που δίνει δεν είναι έντονο κόκκινο, είναι λίγο πιο σκούρο, πιο κοντά προς το φυσικό δηλαδή. Οπότε θέλησα να πάρω και αυτό το Extra Red για να δώσω λίγο να κοκκινήσει ακόμα περισσότερο. Και να πω ότι εκτός ότι ξεπλένεται πολύ εύκολα αυτή η Jamila, δημιουργεί ένα μείγμα το οποίο είναι πολύ λίο, βελούδινο, η υφή του είναι σαν γιαούρτι και όταν το βάλουμε στο κεφάλι μας και το κάνουμε και λίγο πηχτό, όχι πολύ αραιό, όταν θα το βάλουμε στο κεφάλι μας δεν τρέχει να μας λερώνει. Εγώ πραγματικά από αυτή τη συγκεκριμένη έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένη. Δηλαδή δεν είχα κανένα πρόβλημα. Να φανταστείτε ότι εγώ την έβαλα και όπως θα δείτε μετά έβαλα και το σκουφάκι μου και κοιμήθηκα όλο το βράδυ με τη χένα πάνω στο κεφάλι μου. Φυσικά έβαλα στο μαξιλάρι να προστατεύσω το μαξιλάρι, το στρώμα, γιατί φοβόμουν ότι μπορεί και να τρέξει, αλλά δεν έτρεξε, δεν είχα κανένα πρόβλημα και το πρωί που ξύπνησα ξεπλήθηκα μέσα σε 5 λεπτά και μια χαρά. Όσον αφορά τώρα τη διαδικασία, θα δείτε πώς την έκανα, αλλά πρέπει να ξέρετε ότι πριν ξεκινήσετε να κάνετε τη χένα, τα μαλλιά πρέπει να είναι καθαρά λουσμένα και στεγνά, δηλαδή θα λουστείτε, θα τα στεγνώσετε κανονικά και μετά θα βάλετε τη χένα, αυτό το μείγμα δηλαδή που είναι σαν λάσπη. Πρέπει να σας πω ότι μυρίζει έντονα. Εγώ προσωπικά όταν την έβαλα πάνω στο κεφάλι μου δεν μύριζε επάνω στο κεφάλι μου όταν την κράτησα, όπως σας είπα κοιμήθηκα κιόλας και δεν με ενόχλησε η μυρωδιά. Μυρίζει όμως μετά, δηλαδή όταν θα βρέχετε τα μαλλιά σας, κάθε φορά που θα βρέχετε τα μαλλιά σας για να τα λούσετε, αυτό μυρίζει έντονα. Θέλει κάποια λουσίματα για να αρχίσει να φύγει η μυρωδιά, δηλαδή 3, 4, 5 λουσίματα, εξαρτάται. Και τώρα να σας πω πως μυρίζει, θα έλεγα κάτι σαν βρεγμένα σάπια βότανα, κάπως έτσι. Σε άλλους αρέσει, εγώ δεν είναι να πω ότι τρελάθηκα. Βέβαια, όπως είπα, εμένα μου μύριζε μόνο όταν τα μαλλιά μου τα έβρεχα. Όταν είναι στεγνά, έχει μια ελαφριά μυρωδιά, δεν μυρίζει τόσο έντονα αντιαισθητικά. Επίσης να ξέρετε ότι θα λερωθείτε, λερώνει δηλαδή, πετάγεται παντού, είναι λάσπη, να είσαστε προετοιμασμένοι ότι μπορεί να λερωθείτε. Όπως σας είπα, αυτή η συγκεκριμένη έκανε ένα μείγμα τόσο πολύ λίο και εύκολο για να το τοποθετήσεις που εγώ δεν λερώθηκα, αλλά καλό είναι να βάλετε κάτω καμιά εφημερίδα, μήπως ειδικά τις πρώτες φορές μέχρι να βρείτε τον τρόπο. Μετά όσον αφορά το ξέπλυμα, εγώ λοιπόν την έβαλα το βράδυ, κοιμήθηκα όλη τη νύχτα, καλό δηλαδή είναι να την αφήσετε τουλάχιστον 5 ώρες, όχι λιγότερο, δηλαδή από 5 ώρες μέχρι όσο πιο πολύ μπορείτε, 8-10 ώρες, όσο πιο πολύ την αφήνετε, τόσο πιο πολύ πιάνει το χρώμα και επίσης τόσο μικρότερη πιθανότητα αποτυχίας έχουμε, γιατί έχουμε πιο πολλές πιθανότητες να πετύχουμε το χρόνο που βγάζει το χρώμα της. Δηλαδή, αν εμείς τη βάλουμε στο κεφάλι μας νωρίτερα από ό,τι πρέπει και την αφήσουμε όμως 8 ώρες, μπορεί τις πρώτες 5 ώρες να μην μας βάψει, αλλά τις επόμενες 3 ώρες να αρχίσει να βάφει. Οπότε έχουμε λιγότερες πιθανότητες αποτυχίας. Όσο πιο πολύ λοιπόν μπορείτε, σας προτείνω να την κρατήσετε. Μετά το ξέπλυμα, εγώ γύρισα το κεφάλι μου ανάποδα και ξέπλυνα με νερό. Υπομονή, πολλή ώρα και να αφήνετε το νερό να τρέχει. Μετά δεν λουζόμαστε, εγώ δεν λούστηκα, δεν έβαλα ούτε μαλακτική κρέμα, τίποτα. Φυσικά αν έχετε πολύ μακριά μαλλιά, πολύ ξηρά μαλλιά και δείτε ότι εκείνη την ώρα σας φαίνεται ότι είναι τα μαλλιά σας ξηρά, μπορείτε να βάλετε λίγο μαλακτικό και να το βοηθήσετε. Ή αν θέλετε μπορείτε και να λουστείτε. Καλό είναι, σας προτείνω να αποφύγετε να λουστείτε, ιδιαίτερα για τις πρώτες 3-4 μέρες, γιατί η χένα λειτουργεί ακόμα για 3-4 μέρες. Στην αρχή θα σας βγει πολύ έντονο κόκκινο, μπορεί να βγει καροτί, μπορεί να βγει σαμπατζάρι. Δεν θα είναι αυτό το χρώμα το τελικό. Θα δείτε ότι μετά από 3-4 μέρες το χρώμα αλλάζει, σκουραίνει και σταθεροποιείται. Οπότε καλό είναι τις πρώτες μέρες να μην λουστείτε, να αφήσετε το χρώμα να δουλέψει, να σταθεροποιηθεί. Εδώ τώρα δεν φαίνεται πολύ έντονα γιατί είμαι μέσα στο σπίτι, οπότε δεν είναι τόσο πολύ έντονο κόκκινο.
Στον ήλιο φαίνεται πολύ πιο κόκκινο από ότι το βλέπετε εδώ πέρα. Φυσικά σε κάθε κεφάλι, σε κάθε τρίχα, το χρώμα θα βγει διαφορετικό. Μην περιμένετε δηλαδή ότι επειδή εμένα μου βγήκε αυτό το χρώμα θα βγει και σε εσάς. Κάθε απόχρωση, κάθε τρίχα, το τι απόχρωση έχει η τρίχα σας, το πόσο χοντρή είναι, το αν είναι λιπαρή, το αν είναι ξηρή, όλα αυτά επηρεάζουν στο πώς θα κάτσει χένα επάνω και η απόχρωση θα σας βγάλει. Οπότε δεν σημαίνει ότι είδατε αυτό σε μένα και θα βγει σε εσάς έτσι. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι απλά να δοκιμάσετε, να δείτε πώς θα σας βγει, να δοκιμάσετε κάποια συγκεκριμένη μάρκα σε σχέση με κάποια άλλη. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε τη διαδικασία. Τα υλικά λοιπόν που θα χρειαστούμε είναι πρώτα απ' όλα η χένα και θα χρησιμοποιήσω αυτή την ζαμίλα. Μετά θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το χένα extra red. Όπως βλέπετε εδώ είναι αυτό εδώ το φυτό. Μετά ένα πλαστικό δοχείο και ένα κουταλάκι ξύλινο για να ανακατέψουμε τη χένα. Χυμό από λεμόνι, το οποίο έχω ήδη στύψει εδώ. Γάντια, οπωσδήποτε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε γάντια γιατί η χένα βάφει πάρα πολύ το δέρμα. Μία κρέμα πολύ λιπαρή, αυτή εδώ είναι μία από τις κυραλιφές που φτιάχνω εγώ για να μην λερωθεί το δέρμα μας γύρω από τα μαλλιά και τα αυτιά. Ένα πινελάκι αυτό εδώ του κομμωτηρίου για να τοποθετήσουμε τη χένα και μία μπέρτα πάλι σαν αυτές του κομμωτηρίου για να προστατεύσουμε τα ρούχα μας και να μην λερωθούμε. Ταινία διαφανές για να τυλίξουμε τα μαλλιά αφού βάλουμε τη χένα. Και εδώ έχω και ένα σκουφάκι μάλινο, το οποίο θα το βάλω μετά από πάνω για να κρατάει ζεστή την περιοχή. Αφού λοιπόν βάλω τη χένα, θα ζεστάνω λίγο το χυμό λεμονιού στο φούρνο μικροκυμάτων, όχι πάρα πολύ όμως να βράσει, δηλαδή να είναι χλιαρό, έτσι ώστε να μπορείτε να βάλετε μέσα το δάχτυλό σας και να μην καίει. Ρίχνω σιγά σιγά λίγο λεμόνι και ανακατεύω. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Να μην ρίξετε πολύ λεμόνι και σας βγει το μείγμα πολύ αραιό. Πρέπει να βγει αρκετά πηχτό. Οπότε ανακατεύουμε σιγά σιγά και ρίχνουμε άλλο λίγο. Όταν λοιπόν είναι κάπως έτσι, αρκετά πηχτό, παίρνουμε ένα κομμάτι από αυτή την ταινία και το βάζουμε εδώ, το πιέζουμε έτσι μέσα, έτσι ώστε να σκεπαστεί καλά και να μην παίρνει αέρα. Αφού λοιπόν το έχω πιέσει μέσα καλά, κλείνω το ταπεράκι μου και περιμένω να αρχίσει να κάνει δράση η χένα. Τώρα για να ελέγξουμε αν η χένα είναι έτοιμη, ένας τρόπος είναι να βάλουμε εδώ λίγο στο χέρι μας, να την αφήσουμε για λίγο, λιγότερο από 1 λεπτό, καθαρίζουμε τη χένα και όπως βλέπετε έχει λίγο βάψει το δάχτυλο, έχει πάρει ένα χρώμα πορτοκαλί. Αυτό σημαίνει ότι η χένα έχει αρχίσει να βγάζει το χρώμα της, οπότε είναι έτοιμη να τη βάλουμε πάνω στο κεφάλι μας. Θα βάλω τώρα λοιπόν λίγο από αυτό το extra red, πάλι και εδώ σιγά σιγά, θα βάζουμε λίγο υγρό και θα ανακατεύουμε. Αυτό που θέλουμε είναι να γίνει το μείγμα μας περίπου σαν όπως είναι το γιαούρτι, δηλαδή να μην βγει πολύ αραιό, αλλά ούτε και πολύ πηχτό. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει να προσέξουμε να μην βάλουμε πολύ υγρό, γιατί αν θα μας βγει πολύ αραιό, μετά δεν μπορούμε να το απλώσουμε στο κεφάλι μας καλά και θα τρέχει αυτό παντού. Και όπως είπα, η χένα λερώνει κιόλας, οπότε θα μας λερώσει και το δέρμα δηλαδή γύρω-γύρω. Τώρα λοιπόν είναι έτοιμη. Πάμε τώρα να την τοποθετήσουμε. Ξεκινάμε πρώτα και βάζουμε λίγη κρεμούλα σε αυτή την περιοχή, κυρίως εδώ μπροστά, αλλά και γύρω-γύρω στο κεφάλι και πίσω εδώ στα αυτιά. Αφού φορέσουμε τα γάντια μας, ξεκινάμε και τοποθετούμε τη χένα πρώτα στις ρίζες, όπως δηλαδή την κανονική βαφή. Και κάνουμε λίγο μασάζ με τα χέρια, να σιγουρευτούμε ότι έχει πάει παντού. Παίρνουμε τώρα ταινία, ξεκινώντας από πίσω, τυλίγουμε.
Το τυλίγουμε καλά, σιγουρευόμαστε ότι έχει πιάσει παντού. Βάζω τώρα το σκουφάκι μου, το οποίο θα μου κρατήσει ζεστή την περιοχή. Αν έχετε κάνει το μείγμα πολύ αραιό και μπορείτε να δείτε ότι κάποια στιγμή σας τρέχει από εδώ, μπορείτε απλά να βάλετε λίγο χαρτί κουζίνας, να το τυλίξετε και να το βάλετε μέσα από το σκουφάκι, έτσι ώστε να κρατάει ό,τι πέφτει. Νομίζω πρέπει πάνω κάτω να τα είπα όλα. Αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Ciao!